Από εδώ είναι η Ανθή και της πρότεινα να περάσει το απόγευμα μαζί μου. Κάθισαμε κάτω από τον ήλιο, γνωριστήκαμε και τη ρώτησα αν έχει θέμα να συνεχίσω να βιντεοσκοπώ. Ήταν πολύ cool με αυτό. Γενικά πάρα πολύ ωραία vibes. Για έναν ανεξήγητο λόγο ήρθαμε αρκετά κοντά. Άσχετα αν ήταν η πρώτη φορά που γνωριζόμαστε. Η ώρα είχε περάσει και δεν το είχα πάρει καν είδηση. Και σκέψου ότι όλο αυτό ξεκίνησε από μια απλή ιδέα για ένα concept video. Και εν τέλει με βρήκε να γνωρίζω έναν άνθρωπο που δεν θα είχα φανταστεί ποτέ ότι θα μπορούσε να τα πηγαίνουμε τόσο καλά. Όμως πραγματικά μπαίνω σε σκέψεις. Αλήθεια είναι τόσο εύκολο. 2-3 καλά πλάνα, λίγο μουσική και μια αφήγηση. Όλο το βιντεάκι και όλη η ιστορία που σου περιέγραψα μόλις αυτή τη στιγμή δεν ισχύει. Δεν δημιούργησε αυτό το υλικό για να προσβάλλω την νοημοσύνη κανενός. Άλλωστε, πολλοί θα είχαν καταλάβει τι παίζει. Αυτό που εγώ θέλω να θυμίσω σε όλους μας είναι ότι τα πράγματα πολλές φορές δεν είναι όπως φαίνονται. Ειδικά εδώ μέσα. Να είστε συνδεμένοι με τους ανθρώπους γύρω σας. Να είστε συνδεμένοι με τον εαυτό σας. Να είστε aware.